Ανδρέας δήλωσε ότι εκείνος πήγε στο παιχνίδι για το μόντελινγκ, ενώ ο Ηρακλής που κέρδισε πήγε για τα λεφτά. Πώς το σχολιάζεις αυτό? Μπορεί να είναι και αλήθεια αυτό και δεν είναι και κακό. Όταν ένας άνθρωπος έχει υφοποριστικό πρόβλημα, δεν βλέπει μόνο για αισθητικούς λόγους κάτι, αλλά και για υφοποριστικούς. Γι' αυτό κάνουμε όλη αυτή τη δουλειά. Τώρα, αν ο Ανδρέας είναι πάρα πολύ τυχερός και είναι ένα εξαιρετικό παιδί που η οικογένειά του μπορεί να το στηρίξει, αυτό είναι πάρα πολύ καλό και μπράβο. Αλλά υπάρχουν και άλλοι νέοι άνθρωποι που δεν το έχουν αυτό από πίσω. Δεν πρόλαβε να τελειώσει το GNTM. Και κάνεις πασαρέλα. Εσύ που δεν φόραγες τα κούνια. Εντάξει, είναι πάρα πολύ όμορφο όλο αυτό. Είναι η πρώτη μου πασαρέλα και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που θα προωθήσω και τη Σίλια Κρυθαριώτη. Φήμες, θέλαν να φεύγεις στο Λονδίνο γιατί έχεις προτάσεις ήδη, ισχύει? Παιδιά, θα δείξει σιγά σιγά. Τώρα με το κορονοϊό δεν μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Οπότε σιγά σιγά θα γίνουν όλα. Είσαι ευχαριστημένη με τις προτάσεις που δέχεσαι? Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη γιατί βγαίνοντας από το παιχνίδι έχω μπει και σε ένα καλό πρακτορείο. Έχω μπει στο καλύτερο πρακτορείο στην Ελλάδα. Οπότε είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Τις δηλώσεις του Ανδρέα σχετικά με σένα και τον Ηρακλή, ότι πιο πολύ ήσασταν στο οικονομικό και όχι τόσο στο modeling. Τις άκουσες και πώς σου φάνηκαν? Άκουσα τις δηλώσεις του Ανδρέα, δεν μπορώ να πω ότι συμφωνώ. Ούτε εγώ ούτε ο Ηρακλής δεν μπήκαμε για τα χρήματα μέσα. Okay, μπορεί να έχουμε ανάγκη για να φτιάξουμε κάποια πράγματα, αλλά δεν συμφωνώ σε αυτό που είπε ότι μπήκαμε για τα χρήματα και για το modeling. Θεωρείς ότι είναι δικαιολογημένο ένα σημείο από την πικρία του που δεν κατάφερε να βγει πρωτός? Μπορεί ο Ανδρέας να μην μπορεί να το συνειδητοποιήσει ακόμα όλο αυτό που έχει γίνει, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί τα λέει αυτά. Νομίζω περάσαμε καλά σήμερα. Κάνουμε κάτι έτσι λίγο πιο fun στο τέλος για την Σίλια Κρυθαριώτη. Κάτι το οποίο μας έβγαλε έξω από τα. Πώς να το πω, τα συνηθισμένα. Και νομίζω ότι το γεγονός ότι είμαστε και τρεις εδώ και άλλα παιδιά αν ήταν, δείχνει ότι με όλα τα παιδιά κυριολεκτικά τα έχουμε καλά, με όλα τα παιδιά μιλάμε, είμαστε όλοι cool, όλα όμορφα. Και έρωτες κρατάμε μετά το παιχνίδι. Αν αναφέρεσαι σε μένα, ναι, ισχύει. Δημοσιεύματα σε θέλουν με την Άννα Μαρία, την περσινή νικητρία. Παιδιά, με την Άννα Μαρία κάναμε μία δουλίτσα. Έχουμε καλές σχέσεις, καλές επαφές. Είναι πολύ καλή κοπέλα, τη συμπαθώ πάρα πολύ. Αν όλοι χώρισαν, εσύ τα έφτιαξες. Χώρισε, παιδιά, δεν ξέρω αν είχε κανένα. Χώρισανε μόλις βγήκαν από το παιχνίδι. Ο Ανδρέας, ο Ηρακλής. Έλα, ρε, χώρισε. Μαζί του μιλάτε. Εννοείται πως μιλάω. Μιλάω με όλα τα παιδιά. Κυρίως στο δωματίο μου πάρα πολύ. Έχουμε πολύ καλές σχέσεις. Είμαστε δεμένοι, παιδιά, όλα καλά. Όλα καλά. Δημοσιεύματα θέλουν τον Ηρακλή να φλερτάρει ή και να είναι σε σχέση με τη Μαρινέλα. Εσείς ξέρετε κάτι? Μαρινέλα. Όχι. Στο σπίτι δεν τους είδατε να έρχονται λίγο πιο κοντά. Τον Εμιλιάνο θα ρωτήσετε, παιδιά. Εμένα προσωπικά, παιδιά, δεν μου έχει δηλώσει κάτι ο Ηρακλής επίσημα τουλάχιστον ότι μπορεί να γίνεται κάτι με τη Μαρινέλα. Εφόσον και έχουμε και την καραντίνα, δεν έχω βρεθεί και από κοντά μαζί του μετά το παιχνίδι. Οπότε δεν γνωρίζω κάτι παραπάνω πάνω σε αυτό το θέμα. Συγγνώμη.